Την εγίνεξη φαινοφθόγκωσου, ως δεξαμένη των λόγων σου, διού Θεό πρεπώς εδογμάτισας, την φύσιν των όντων ετράνωσας, τα των ανθρώπων ήθη κατεκοσμήσας, βασιλείων ιεράτευμα Πατέρος Ιε, Χριστόν τον Θεόν οικέτευε, δωρήσαστε ημίν το μέγα έλεος. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Μεταφέρω τις ευχές της Εκκλησίας μας στον κύριο Δήμαρχο, στον πρόεδρο της τοπικής εδώ κοινότητας, στο Δημοτικό Συμβούλιο και σε όλους, και εύχομαι καλή χρονιά και ευλογημένη, καλή δύναμη στο έργο σας και ό,τι καλό σε όλους. Χρόνια πολλά και ευλογημένα. Να ξεκινήσω βέβαια, ο πρόεδρος θα απόψει. Πρώτο είναι τριγωνικά λέω, πρώτος και τριγωνικά λέω. Το πρώτο είναι για την Εκκλησία. Τι κερδίζει το φλουρί, Δημαρχέ. Ένα ρεπό. Γιατί? Δεύτερο, να με επιτρέψετε να πω ότι είναι για την Τρίπολη, για τους πολίτες αυτής της πόλης. Το τρίτο κομμάτι είναι άλλο οι πολίτες και άλλο οι ενότητες. Σαν θεσμός. Αυτό, κύριε Πρόεδρε, του δικό σας. Έχει φλουρί μέσα. Δεν ξέρω αν θα το πω. Το δώρο δεν μας είπατε, το δώρο. Αυτό εδώ, ας υποθέσουμε ότι είναι για το Δημοτικό Συμβούλιο και για το Δήμαρχο. Και βέβαια τώρα ο Πρόεδρος θα συνεχίσει να προσθέτει. Μετά το Συμβούλιο. Λοιπόν, καταρχήν να σας ευχαριστήσω και για την αναβάθμιση του Συμβουλίου της Δημοτικής Κοινότητας. Να σας ευχαριστήσω και τους συναδέλφους, όλο το Συμβούλιο. Γνωρίζουμε ότι έχουμε προβλήματα οικονομικά λόγω της κρίσης, λόγω έλλειψης χρημάτων. Προσπαθούμε να κάνουμε ό,τι μπορούμε σε αυτό το Συμβούλιο. Ευελπιστώ φέτος το 2016 να δραστηριοποιηθούμε 100% όλα τα μέλη του Συμβουλίου και να γνωρίζεις πάντα ότι ειδικά το Συμβούλιο αυτό το δεκαμελές είναι ένα εργαλείο το οποίο, εάν αξιοποιηθεί σωστά, πιστεύω ότι η εύρυθμη λειτουργία της πόλης είναι εξασφαλισμένη. Εννοείται ότι η λειτουργία του Συμβουλίου αυτή και οι αρμοδιότητες φυσικά είναι αυτές που εσύ δίνεις σε εμάς. Γνωρίζω ότι ακούς όλα τα προβλήματα και μέχρι στιγμής τουλάχιστον κανένα θέμα που έχει συζητηθεί στο Συμβούλιο, το Δημοτικό Συμβούλιο και αφορά την Τρίπολη, δεν έχει περάσει πρώτα από το Συμβούλιο της Δημοτικής Κοινότητας. Νομίζω είναι και η πρώτη φορά που γίνεται αυτό το πράγμα. Ευελπιστώ ότι θα συνεχίσει αυτή η συνεργασία για το καλό της Τρίπολης. Και εμείς επιτρέψετε και εμένα, Πρόεδρε, μια αγαπητοί συνάδελφοι και φίλοι, τις δημότες, δεν δίνει ο Δήμαρχος αρμοδιότητες, τους δίνει ο νόμος. Ο νόμος δίνει συγκεκριμένες αρμοδιότητες στους εκπροσώπους των τοπικών μας διαμερισμάτων. Βέβαια, η Τρίπολη ως έδρα και ως πρωτεύουσα του Δήμου και ως έδρα της περιφέρειας έχει μεγαλύτερες ανάγκες από ό,τι έχουν βέβαια οι τοπικές μας κοινότητες. Πλην όμως, θα το πούμε αυτό, δεν μας βοήθησε η κατάσταση που πέρασε, ο χρόνος που πέρασε, για να μπορέσουμε να κάνουμε και τις παρεμβάσεις εκείνες που και οραματιζόμαστε
αλλά και εσείς οι ίδιοι θέλετε για την Τρίπολη. Αυτό δεν σημαίνει ότι παρότι η κατάσταση είναι δύσκολη, δεν θα προγραμματίσουμε παρεμβάσεις πραγματικές που θα δίνουν απάντηση στα προβλήματα τα οποία ο Δήμος αντιμετωπίζει. Και όταν λέω Δήμος, εννοώ ο παλιός Δήμος Τρίπολης. Θέλω να εκφράσω την απόλυτη απογοήτευσή μου για την πόλη της Τρίπολης όσον αφορά την περιφέρεια αυτής της πόλης. Είναι φοβερά υποβαθμισμένη, όχι όλοι, πάρα πολλά σημεία σε αυτή την πόλη που δεν ξέρω για ποιους λόγους, παρότι υπήρξαν εποχές και το χρήμα κυκλοφορούσε και προγράμματα ευρωπαϊκά υπήρχαν, θα μπορούσαν να γίνουν σημαντικές παρεμβάσεις. Δεν έχει. Και αυτό δεν είναι γιατί θέλω να πω ότι κάτι θα γίνει. Δεν το ξέρουμε τι θα γίνει. Ευχή εκφράζουμε να μπορέσουμε να πετύχουμε το μέγιστο για αυτή την πόλη. Πρέπει να καταμαρτυρήσω όμως κάτι. Για μένα υπήρξε χρυσή ευκαιρία και έχουν χαθεί χρόνια που θα μπορούσαν να γίνουν παρεμβάσεις σε αυτή την πόλη. Μονίμως ασχολούμεθα με ένα εμπορικό κέντρο. Και ξέρετε πολύ καλά, για να γίνουν οι όποιες παρεμβάσεις, έχουν παρέλθει 2-3 δημοτικές αρχές που έχουν φτάσει να κλείσουν κάποια έργα. Σημαίνει ότι είναι χρονοβόρα. Τραβάει πολλά χρόνια. Και υπάρχουν και μεγάλες αντιθέσεις και αντιδράσεις. Κάτι το οποίο προς μια κατεύθυνση αποφασίζει μια δημοτική αρχή να γίνει, συνήθως έχουμε αντιδράσεις. Και ειδικότερα στο εμπορικό μας κέντρο. Εάν πάμε λίγο παραέξω, θα δείτε από την πλατεία Φιλικών να ξεκινήσω, στην πλατεία Σιγκισμού Κολοκοτρώνη, στην πλατεία Μπασάτου, στην πλατεία Σέι και ακόμα και στο Παζάρι, πάνω στην Λαϊκή, σε αυτή την πλατεία. Οι παρεμβάσεις είναι από μηδενικές έως ελάχιστες. Δεν θέλω να πω για φωτισμούς, δεν θέλω να πω για κατάσταση στην οδοποιία, έτσι. Δεν θέλω να πω για νοοτροπίες που έχουμε ως συνδημότες σε αυτή την πόλη στη διαχείριση κάποιων σημαντικών προβλημάτων όπως είναι τα απορρίμματα ή όπως είναι η καθαριότητα γενικότερα ή άλλου είδους παρεμβάσεις. Ο καθένας κάνει ό,τι του κατέβει και παρεμβαίνει όπως αυτός νομίζει καλύτερα. Ως να είναι ένας τοπάρχης εκεί στην περιοχή του ή εν πάση περιπτώσει ως ένας μικρός δήμαρχος. Αυτά πρέπει να τελειώνουν. Πρέπει να υπάρξει ένας γενικότερος σχεδιασμός και δεν είναι ευθύνη, αγαπητέ Πρόεδρε, που είναι και δική σας και δική μας, αλλά δεν είναι ευθύνη μόνο δική σου ή μόνο δική μου. Είναι ευθύνη όλων μας, πραγματικά, να αφήσουμε στην άκρη τις δεύτερες σκέψεις και τις αντιπολιτεύσεις. Η αντιπολίτευση είναι καλή και έχει το δικαίωμα και πρέπει να υπάρχει και να ελέγχει, αλλά πρέπει να κάνει και σημαντικές προτάσεις προς την κατεύθυνση αναβάθμισης αυτής της πόλης, της ποιότητας της ζωής αυτών των πολιτών. Η καθημερινότητα για αυτή την πόλη είναι το μεγάλο ζητούμενο. Είναι εκεί που δεν έχουμε δώσει απάντηση ακόμα στα προβλήματα τα οποία έχει. Και γιατί δεν έχουμε, εντάξει, να δεχθώ ότι υπήρξε μια συγκυρία και δεν μοιράζεται τόσα χρήματα. Δεν είναι όμως μόνο αυτό. Δεν είναι κατά ανάγκη τα χρήματα πολλές φορές που αναβαθμίζουν την ποιότητα της ζωής μιας αστικής πόλης όπως είναι η Τρίπολη. Είναι η αγάπη την οποία πρέπει να δείξουμε, είναι οι ιδέες που πρέπει να έχουμε και όλοι να καταθέσουμε τις προτάσεις για να αναβαθμίσουμε αυτή την πόλη. Έτσι. Αν ήταν στο χέρι μας, ας πούμε, σήμερα που η οικονομική συγκυρία είναι δύσκολη, να μπορέσουμε να φτιάξει ο Δήμος δομές που να δίνει δουλειά σε άνεργους, θα μπορούσα να το δω και αυτό. Αλλά δεν είναι η δουλειά μας αυτή εμάς. Η δουλειά μας είναι να διευκολύνουμε αυτούς που θέλουν να επενδύουν σε αυτή την πόλη, σε αυτή την περιοχή και να μπορούμε να κάνουμε τη ζωή των πολιτών και την καθημερινότητά τους πολύ πολύ καλύτερη από ό,τι τη βρήκαμε. Το κυκλοφοριακό είναι ένα τεράστιο θέμα. Έτσι, το ξέρετε πάρα πολύ καλά. Κυκλοφοριακή μελέτη. Δυστυχώς δεν έχει υλοποιηθεί ή δεν έχει επικαιροποιηθεί. Ή να το πω διαφορετικά. Όταν αναθέτει σε έναν επιστήμονα να πάει να κάνει τη δουλειά του, δεν πρέπει εμείς οι αιρετοί να πάμε να κάνουμε παρεμβάσεις σε αυτούς. Προκειμένου να περάσει κάτι το οποίο μας ικανοποιεί ή εξυπηρετεί κάποιους.
Αυτά πρέπει να τελειώνουν. Έτσι. Και τα οδοστρώματα δεν είναι σε καθόλου καλό επίπεδο. Έτσι. Και ο φωτισμός της πόλης δεν είναι. Βέβαια φέτος θα πάμε, έχει γίνει μια προετοιμασία εδώ και 3 χρόνια να αλλάξουμε το φωτισμό της πόλης με LED. Θα μπούμε σε διεθνή διαγωνισμό τις επόμενες μέρες για αυτή την πόλη. Και ελπίζω να υπάρξει ενδιαφέρον και να γίνει η αυτή. Θα είναι προς όφελος βέβαια και της πόλης και της οικονομίας του Δήμου. Αλλά δεν είναι μόνο αυτά. Και πάρκινγκ πρέπει να φτιάξουμε, έτσι. Και τα απορρίμματα θα πρέπει να το λύσουμε και αναπλάσεις πρέπει να κάνουμε και περιφρούρηση του εμπορικού κέντρου πρέπει να γίνει με σημαντικά έργα και πάνω στους πεζοδρόμους, να μην κατεβαίνει και ανεβαίνει οποιοδήποτε, ό,τι ώρα γουστάρει. Να σεβόμαστε τα άτομα με ανάγκες, με ειδικές ανάγκες, τις νοικοκυρές, τους μεγάλους ανθρώπους που περπατούν και έχουν πρόβλημα πολλές φορές, δεν μπορούν να περάσουν από τα αυτοκίνητα που πάνε και παρκάρουν οπουδήποτε μέσα σε αυτή την πόλη. Και βέβαια κανείς εύλογα θα μου πει, καλά τα λες δήμαρχε, αλλά και πού και να παρκάρουμε. Ακούστε κύριε, πρέπει να καταλάβουμε όλοι μας ότι δεν μπορεί για 300 και για 200 μέτρα να κουβαλάμε 1 και 2 αυτοκίνητα. Δεν υπάρχει υποδομή αυτή τη στιγμή να αντιμετωπίσει αυτό το πρόβλημα. Όλοι. Πρέπει να το καταλάβουμε. Πρέπει να σκεφτούμε έναν διαφορετικό τρόπο να λύσουμε το κυκλοφοριακό. Άλλες πόλεις χρησιμοποιούν και τα δημόσια μέσα μεταφοράς. Έρχονται σε συνεννόηση, εν πάση περιπτώσει, γίνεται κάτι διαφορετικό. Δεν μπορεί αυτή η πόλη που διεκδικεί να γίνει πολιτιστική πρωτεύουσα το 2021 να λειτουργεί με αυτές τις λογικές. Και εδώ, πιστέψτε με, δεν περισσεύει κανείς. Καμία άποψη από όπου και να ακούγεται δεν είναι απορριπταία. Δεν μπορεί να είναι αυτά που λέει ο Δήμαρχος σωστά και αυτά που λένε οι άλλοι δεν είναι μη σωστά. Αρκεί να γίνονται προτάσεις. Θα αξιολογούνται όλα και πρέπει όλοι μαζί να πορευτούμε γιατί η πολυτέλεια πλέον δεν υπάρχει σε αντιπαράθεση σε αυτά τα επίπεδα. Έτσι, και αυτό πρέπει να περάσει το μήνυμα, Πρόεδρε, και στην κοινότητα της Τρίπολης και να καταλάβετε κι εσείς, έστω και σε αυτά που ο Καλλικράτης ή ο Δήμος σας δίνει, να μπορείτε να τα αξιοποιείτε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Να μην καθυστερείτε τις αποφάσεις σας. Δεν φταίνε τα μαγαζά, οι πολίτες, όταν απαιτούν αποφάσεις που πρέπει να παίρνονται σε σύντομο χρονικό διάστημα. Έτσι. Και βέβαια εδώ είμαστε να δούμε και άλλα θέματα. Εγώ, παρότι είμαι θειασότης των συναντήσεων με όλους τους με όλες τις κοινότητες περιφερειακές και της Τρίπολης, είναι γεγονός ότι δεν είχα έρθει μέχρι σήμερα. Το ομολογώ, 16 μήνες σε συνεδριάσεις. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι απαρνούμε ή δεν θέλω να έρθω ή, εν πάση περιπτώσει, δεν δίνω ιδιαίτερη σημασία. Πρέπει να καταλάβετε, για ένα νέο δήμαρχο, είναι πολύ δύσκολη η κατάσταση, ειδικά τον πρώτο, δεύτερο χρόνο, πρέπει να μπουν πολλά πράγματα στη θέση. Να βρει το βηματισμό. Ο κάθε δήμαρχος και το συμβούλιο. Δεν είναι τόσο απλά. Είναι μεγάλο το αντικείμενο της διαχείρισης του Δήμου, είναι πάρα πολλά τα προβλήματα και να γνωρίζετε ότι εκεί που είμαι, έτσι, παρότι δεν το φανταζόμουν, οι 16 με 18 ώρες την ημέρα είναι καθημερινές. Αυτό βέβαια δεν μπορεί να συνεχιστεί. Έτσι. Είπαμε και προχθές με τους φίλους εργαζόμενους ότι τον πρώτο χρόνο, το λέω λαϊκά, αγοράζουμε. Τον δεύτερο διορθώνουμε και απολαμβάνουμε από τον τρίτο και μετά. Και αυτό θα γίνει βέβαια και στις παρεμβάσεις μας που έχουν να κάνουν με τη συμμετοχή μας σε σε πολλά συμβούλια δικά σας. Άλλωστε οι αρμόδια αντιδήμαρχοι και οι υπόλοιποι και οι δελιάτες και όλοι οι άλλοι στη διάθεσή σας είναι όταν χρειάζεται, έτσι, να μπορεί να είναι δίπλα σας και να μεταφέρονται τα αιτήματά σας. Και θερμή παράκληση, οι τεχνικές υπηρεσίες του Δήμου, επειδή δεν διαθέτετε εσείς υπηρεσίες, είναι στη διάθεσή σας. Η Τρίπολη δεν είναι το ίδιο με αυτό που είναι ένα χωριό. Έτσι, έχει άλλους δομή και άλλους προβλήματα. Άρα λοιπόν οι υπηρεσίες του Δήμου είναι και δικές σας υπηρεσίες. Και οι εισηγήσεις σας που έρχονται στο Συμβουλίο σας να είναι απολύτως τεκμηριωμένες και σύνομες όσον αφορά τη λήψη της απόφασης. Να μην έχουμε δηλαδή αποφάσεις που θα προσληφθούν και κάποια στιγμή, ας πούμε, δεν θα έχουν καμία ισχύ. Έτσι. Για να τα ανοίξουμε λίγο τα θέματα,
και προς την κοινωνία και προς τους συμπολίτες μας. Να κάνετε κάλεσμα τα συμβουλιά σας να γίνονται σε κάποιες ώρες που να μπορούν και οι συμπολίτες μας να έρθουν και να τους ακούτε. Και δεν σημαίνει μια εισήγηση που κατεβάρεις ότι είναι απόλυτα σωστή αυτή. Ακούστε τι λένε και αυτοί και μπορεί να διορθώσετε κάποια πράγματα. Έτσι, γιατί η πολυτέλεια του διαλόγου δυστυχώς στη χώρα μας δεν την έχουμε εύκολα. Είμαστε ξερόλες όλοι. Εμείς τα ξέρουμε και εμείς τα λέμε σωστά. Δεν είναι έτσι όμως τα πράγματα, έτσι πρόεδρε. Θέλω να είμαστε σαφείς και ξεκάθαροι. Λοιπόν, ας ευχηθώ λοιπόν χρόνια πολλά σε όλους, υγεία, να μην λέμε τις ίδιες ευχές, οι ίδιες ευχές βασικά αυτές τις μέρες λέμε και με εμπιστοσύνη, με αλληλεγγύη, το έχω πει πολλές φορές, να πορευτούμε γιατί το έχει ανάγκη αυτή η πόλη. Τακτικά, να λέμε τα προβλήματά μας, να λέμε τα θέματά μας, να το συζητάμε. Είναι ένας άνθρωπος συζητήσιμος που είμαι σίγουρος ότι μπορούμε να βρίσκουμε λύσεις αν τον έχουμε δίπλα μας. Γι' αυτό λοιπόν κύριε Δήμαρχε, σας θέλουμε πάντα εδώ να είστε. Πάντα. Το πάντα εννοείται ότι όταν μπορείτε. Εννοείται. Επίσης δέχομαι με ευχαρίστηση αυτά που είπατε και μάλιστα τα δέχομαι του χρόνου τέτοιο καιρό να είμαστε καλά και να έχουμε την υγειά μας, να έχετε αναβαθμίσει την περιφέρεια της δημοτικής κοινότητας, να την έχετε βάλει σε έναν άλλο δρόμο, να έχετε φτιάξει τον φωτισμό, όπως είπατε, τις πλατείες μας και εμείς θα είμαστε εδώ για να το αναφέρουμε και να το επικροτήσουμε. Χρόνια πολλά σε όλους, καλή χρονιά και υγεία πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Και από εκεί και πέρα για τους ανθρώπους που ασχολούνται με τα κοινά, είτε στην τοπική αυτοδιοίκηση ή οπουδήποτε αλλού, είτε είναι αυτοί που έχουν την εκλογή από τον λαό, είτε είναι στην αντιπολίτευση, εγώ θα ευχηθώ να υπάρχει σύνεση, να υπάρχει ορθή σκέψη, να υπάρχει σοφροσύνη, κυρίως σε αυτούς που έχουν την εξουσία στα χέρια τους, να υπάρχει επικοδομητικός διάλογος και πάνω απ' όλα να υπάρχει όρεξη για δουλειά. Δουλειά, δουλειά, δουλειά. Διότι όπως λέει ένα αρχαίο ρητό, τα αγαθά κόπης χτώνται και όχι με λόγια, γιατί λόγια έλεγαν, όπως και στην ελληνική ταινία, οι μαυρογιαλούροι. Άρα θέλουμε δουλειά, δουλειά, δουλειά. Τα οικονομικά όλοι τα ξέρουμε ότι δεν είναι καλά. Ευκαιρίες υπάρχουν πάρα πολλές. ΕΣΠΑ τρέχει 2014-2020 με πολλή δουλειά και με τρέξιμο και τα οικονομικά βρίσκονται αρκεί να υπάρχει θέληση, συνετή και ορθή σκέψη και σωστός και επικοδομητικός διάλογος με όλους όσους ασχολούνται με τα κοινά. Αυτό είχα να πω και να συμφωνήσω ότι όντως δεν είναι μόνο το κέντρο της Τρίπολης, το κέντρο του κόσμου, υπάρχουν και οι γειτονιές. Χρόνια πολλά σε όλους, υγεία και πολλά απόγευμα.